Η Λεά T, όπως πλέον συστήνεται, ήταν κάποτε ο Λεάνδρο, ο ένας γιος από τα 4 παιδιά του Βραζιλιάνου ποδοσφαιριστή, τον Νίνιο Σερέζο. Από τα σχολικά του χρόνια ήξερε πως είναι διαφορετικός. Θυμάται τον πατέρα του να λέει ότι κάτι δεν πάει καλά με αυτό το αγόρι. Καθώς μεγάλωνα, όλοι προσεύχονταν να είμαι γκέι και όχι κάτι περισσότερο, δηλώνει χαρακτηριστικά. Ύστερα από χρόνια, ο Λεάνδρο ξεκινούσε δειλά το modeling. Στο ιταλικό Vanity Fair αποκαλύπτεται και λέει: όταν έμπαινα στην αίθουσα για το casting, πάντα θα υπήρχε κάποιος που θα μου έλεγε: το casting για τα κορίτσια είναι από την άλλη μεριά. Η συμβουλή για την αλλαγή της πορείας του έγινε από τον παλιό του φίλο Ρικάρντο Τίτσι και τωρινό μεγαλοστέλεχος του σχεδιαστικού τμήματος του οίκου Givenchy. Η Λεά αναφέρει στη γαλλική Vogue: ένα βράδυ με έπεισε να φορέσω γόβες σε ένα πάρτι. Πήγαμε να αγοράσουμε παπούτσια για drag queens και ξανοίξαμε τα φρύδια μου. Ο ίδιος άνθρωπος που την έφερε στη δημοσιότητα ήταν και αυτός που της πρότεινε από βοηθητικό μοντέλο παρασκηνίου να συμμετάσχει στη νέα καμπάνια του οίκου του για τη χειμερινή κολεξιόν του 2010, σε ανδρόγυνο styling. Ο μεγάλος σχεδιαστής αναφέρθηκε σε γνωστό περιοδικό στη Λεά λέγοντας: είναι μια πραγματική θεά. Ανέκαθεν ήταν τόσο θηλυκή, τόσο εύθραυστη και τόσο αριστοκρατική. Το επόμενο βήμα της είναι να κάνει την πολυπόθητη για την ίδια επέμβαση και να αφαιρέσει τα ανδρικά γεννητικά της όργανα. Η 28χρονη δεν δίστασε να κάνει και γυμνή φωτογράφηση για περιοδικό μόδας, αφιερωμένη μάλιστα σε όλες τις transsexual φίλες της.